Μην
Μήπως άκουσες και τίποτα άλλο από τον καυγά μας? Πώς, σας είπε ζώο. Δεν είπατε καμιλοπάτα. Καλά, καλά, πήγαινε. Με συγχωρείτε, αλλά με ρωτήσατε. Για άλλα εδώ! Άκουσες και τίποτα άλλο? Πώς, σας είπε φταίω εγώ που αγόρισα διαμέρισμα δίπλα σου και κοντεύω να αποτρελαθώ μαζί σου. Καλά, καλά, πάψε. Είπες τίποτα στη μάνα σου για αυτά που άκουσες? Στη μάνα μου. Όχι καλέ. Εγώ τα ακούω και διασκεδάζω μόνη μου. Βέβαια. Τα καλά της οικογενειακής πολυκατοικίας. Δεν υπάρχει λίγο privacy πίσω μου. Για έλα εδώ. Εμένα και τη θεία Γιάννα μας ακούς καθόλου? Καλέ, μόνο εσάς ακούω. Η θεία Γιάννα, αλλά μες στα πόδια μας είναι. Κολιτσίνα με τη μαμά. Βέβαια, έχουν κάνει κόμμα. Πάντως εγώ πιο πολύ διασκεδάζω όταν μαλώνει η μαμά με τον μπαμπά. Ξέρετε πώς το λέει το στρατηγό το ακτιμόνι? Δεν σε ρώτησα. Μπουζουκοκέφαλο. Μαμά, για έλα λίγο. Έχουμε συνέλευση οικογενειακής πολυκατοικίας. Καλώς την. Είναι Ελένα μου. Τι είναι, τι έχεις, γιατί κλαις? Λέα μου. Τι είναι βρε παιδί μου, τι συμβαίνει επιτέλους? Λέα μου. Συμβαίνει κάτι φοβερό, κάτι απίστευτο. Είναι ένα μεγάλο μυστικό και δεν πρέπει να το πούμε. Πείτε το λοιπόν, Γρηγορίτσα. Λέα μου. Δεν Για να σου πω, ήρθες για να με σκάσεις. Γιατί αν ήρθες να με σκάσεις δεν έχω καμία όρεξη να σκάσω, με κατάλαβες? Έστω επιτέλους, παιδί μου, και μας έχει σκάσει από το πρωί. Αλλά στο Feng Shui δεν καταλαβαίνεις. Λία, γι' αυτό δεν βγαίνει αγάπη, παιδί μου. Λέα μου, δεν μπορώ. Άι στο καλό σου πια. Έχει δίκιο η Τζίνα που στα ψέλνει. Πες εσύ. Μα γι' αυτό πρόκειται, για την Τζίνα. Καλά το κατάλαβα. Τι σου έκανε πάλι η αδερφή μας? Λέα μου, δεν μπορώ. Λέα, η Τζίνα κλέβει. Είναι τα χράστρια, το καταλαβαίνεις. Λία, μου καταλαβαίνεις. Αν είμαι τρικοπέλα είμαι, μου χαλάει το όνομα. Εσύ δεν λες τίποτα, Γιάννα. Εγώ δεν λέω. Δεν ξέρω, Λία μου. Αν έχει συντονιστεί, αλλά η εταιρεία μας είναι κλέφτη. Απατεώνης. Πώς το λένε? Για όνομα του Θεού, ώστε το έμαθες κι εσύ. Το έμαθα, δεν το μάθανα. Το μάθανε, Λία μου. Τώρα μάλιστα. Και για πες μου, Λία μου, τώρα τι θα γίνει? Τι να γίνει βρε που δεν μπορείς να κρατήσεις ούτε μυστικό. Έχεις δίκιο. Έχεις απόλυτα δίκιο. Μήπως το παλιοκράτος δίνει ποτέ δάνεια? Κανένας δεν δίνει δάνεια βέβαια. Βέβαια, γι' αυτό και τι να κάνουν τα κορίτσια, εξυπηρετούνται μοναχές τους. Δεν κλέβουν, δανείζονται. Δανείζονται. Μα τι λες, Λία μου, και ποιος τους δίνει δάνεια? Μα σου είπα, δεν τους δίνει κανένας δάνεια. Δίνει το παλιοκράτος δάνεια. Όχι, βέβαια. Πήρες εσύ στον οργανισμό, παρακάλεσες τον άντρα σου, γίνει απλόν χέρι. Σε έδωσε και φέση, φεσάρα. Έχει μακρύ χέρι, αλλά κοντό μυαλό. Έτσι, κοντό μυαλό έχω εγώ που κάθομαι και χάσκω όλα αυτά που λέει για το δίθεν θεία από την Αμερική. Μπράβο, καλά τα λες. Απλά χέρι. Δεν θα μας θέλουν τη λαμπρίτωρα. Σου πάτε καλέ. Δεν φταίνει μόνο η ομορφιά. Θα έχετε και πρίκα. Κοντό μυαλό έχω εγώ που κάθομαι και χάσκω όλα αυτά που λέει για το δίθεν θεία από την Αμερική. Για ποιο παιδί, για τον Τζον Πάπα. Ας γελάσω, συγγνώμη Λιέλα, αλλά αυτό μόνο εσύ και ο στρατηγός το έχετε χάψει. Μα δεν υπάρχει λοιπόν καθόλου αυτός ο Τζον Πάπα. Δεν υπάρχει κάποιος θείος με αυτό το όνομα στο Μίτσιγκαν, αλλά έχει χρόνια να φανεί. Και μας έστειλε ποτέ δολάρια. Ακούτε τι θέλει και δολάρια. Βρε 15 χρόνια και να στείλει γράμμα. Ζει, πέθανε, ποιος το ξέρει. Και να το μάθαινε αυτό ο στρατηγός. Κάτσε και μη μας κρουσούσε.
Κορίτσια μου, πες μου κάτι τελευταίο. Αν ο άντρας σου μάθει ότι τα λεφτά Ναι. δεν τα στέλνει ο Τζον Πάπας, τότε τι θα γίνει? Παναγίτσα μου, δώσου μου δύναμη. Αλλά πάλι τα ίδια, αυτό είναι μια σωστή καταστροφή. Καταστροφή, Καταστροφή, ούτε συζήτηση. Καταστροφή! Καταστροφή! Τι έγινε πια, τι έγινε, είναι τελευταίο να σπασμό. Καλώς το διαμάντι της οικογένειάς μας. Καλώς το κελεπούρι μας. Τι έγινε ρε αστροπελέκι? Μας βρήκε μεγάλη Οπα. Όπα. Ο θείος από την Αμερική έδωσε εσύ μια ζωή. Πώς, πού, πότε? Έστειλε ένα γράμμα. Σε ποιον? Σε σένα. Το έχει ο στρατηγός. Γιατί? Γιατί το γράμμα ήρθε στο γραφείο. Είχες μας Παπα. Σταμάτα, γιατί από τους 5 εσένα θα σκοτώσω πρώτα. Λία μου, Θα με κάνεις αδελφοκτόνα. Μου πάλι εγώ φταίω, Λία μου. Εσύ φταίς. Εσύ βρε Νάντς, τι λες? Αν όλη την ώρα κουνιέσαι από εδώ, κουνιέσαι από εκεί, ησύχασε λιγάκι. Και δεν μου λες. Το γράμμα, πού το είδες? Ήμουν στο μοντελισμό και πάνω στο γραφείο του στρατηγού και έρθει το απογευματινό ταχυδρομείο. Ξαφνικά βλέπω ένα γράμμα από την Αμερική. Σκύβω, κοιτάω και τι να δω. Αποστολές. Σε να αναλύσω. Τζον Πάπας. Πίτσου. Είσαι βέβαιη, το είδες καλά, Τζι? Το πήρα στα χέρια μου. Από μπροστά έλεγε προς αξιότιμον κύριον Σόλωνα Καραλέοντα, στρατηγό, γενικό διευθυντή εφοδιών στρατού, για κυρίαν Λίαν Καραλέοντος. Και από πίσω, Άσε με να μαντέψω. Αποστολές Τζον Πάπας. Και δεν το άρπαξες. αυτό έπρεπε να κάνω. Αλλά τα έχασα. Η σατσίδα σε αυτά δεν έκανες τίποτα. Μπήκε μέσα ο στρατηγός και το πήρε. Και τελικά τι έκανε, το άνοιξε? Μόλις είδε το γράμμα είναι για σένα, άνοιξε το πορτοφόλι του, το έβαλε μέσα και μου είπε είναι ευκαιρία. Είδες, ο Σόλων, ξέρει αυτές τις λεπτότητες. Βέβαια. Και ύστερα τι έκανε? Ύστερα έβαλε το πορτοφόλι στην τσέπη. Όπα, κορίτσια. Δηλαδή τώρα που μιλάμε, το γράμμα είναι μέσα στο πορτοφόλι του και το πορτοφόλι του είναι μέσα στην τσέπη του. Ξεφτέρι. Ακριβώς. Άρα, αν δεν έχω πάθει μαλάκινση από το φόβο, σε λίγο που θα έρθει θα το φέρει. Οπότε κλάψε μας. Γιατί μπορεί να λέει αυτό το πράγμα, ρε κορίτσια. Ό,τι και να λέει το γράμμα θα δείχνει ότι ο θείος από την Αμερική δεν έχει ιδέα για τα λεφτά που τα έχουμε στέλνει. Παναγία μου, θα μας φάξει ο στρατηγός. Τώρα τι γίνεται? Τι να γίνει βρεζόν, τι να γίνει βρεϊρήθια, που πρέπει να ρίξω την τρίτο μισολογία για να σου βρω επίθετα και πάλι δεν θα φτάσουν. Καλά σου λέει. Σου είπαμε 100 φορές. Κάνεις που κάνεις τη βρωμιά, βρες έναν τρόπο να τη σκεπάσεις. Καλά σου λέει. Ούτε μια κατάκριση δεν είσαι καλή να κάνεις. Λέλα, θάρρος χρυσό μου. Δεν βοηθάς την κατάσταση τώρα έτσι όπως κάνεις, Δεν βλέπεις εμένα. Σταματήστε όλες. Με τρελάνατε. Ο στρατηγός δεν το έχει σε τίποτα να διαλαλήσει στα πέρατα του κόσμου ότι η κουνιάδα του είναι κλέφτρα. Ότι η γυναίκα του σκέπαζε τον κλέφτη να εξευτελιστούμε όλοι μαζί και όλη η οικογένεια. Μια οικογένεια που στο κάτω-κάτω είναι άξια κάθε τιμής. Βέβαια, αν εξαιρέσει κανείς αυτή τη λεπτομέρεια και αυτή τη λεπτομέρεια. Μόνο η κλεφτιά. Κατά τα άλλα, είμαστε άριστοι οικογένεια. Καταλαβαίνεις τι συμφορά μας άνοιξες. Στην πλατεία. Καταλαβαίνεις τι συμφορά μας έχεις ανοίξει. Στην πλατεία της Ομόνιας θα μας κρεμάσει. Του συντάγματος έχει προτίμηση. Σταματήστε τώρα. Τα λόγια είναι πετά και ούτε έχουμε καιρό για χάσιμο. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να μην διαβάσει αυτό το πράγμα ο στρατηγός. Και τι τρόπο να βρούμε? Τρόπο να βρούμε να στρέψουμε την προσοχή του στρατηγού αλλού, να
εσύ να εξαφανίσεις το γράμμα και τέλος. Και πώς θα στρέψουμε την προσοχή του αλλού. Δεν κάνεις καμιά κρίση καρδιακή? Αποκλείεται, προχθές την έκανα. Έλα, Λία, σε παρακαλώ, κάνε άλλη μία σήμερα. Δεν μπορώ, αφήστε με. Μπα! Ψεύτηκες είναι η κρίση σου, Λία μου! Σκάσε μωρέ, δεν άλλη θα κάνεις τώρα. Αχ, χαίρομαι, πολύ χαίρομαι, Λία μου, πολύ χαίρομαι που είσαι καλά στην υγεία σου. Έλα, σώπα, καλά, δεν πειράζει. Άμα δεν μπορείς να κάνεις κρίση, θα βρούμε ένα θέμα να τον αναστατώσουν, αδερφέ. Και τι θέμα θα φέρουμε? Δεν ξέρεις τώρα τι θέματα αναστατώνουν το Σόλωνα. Κλέφτες, ροποδίτες, κατάσκοποι. Το καθεστώς. Το καθεστώς. Αμάτια, πόσες φορές θα το κινδυνεύσουμε αυτό το έρημο το καθεστώς. Τι να κάνουμε, Λία μου, είναι κι αυτό ένα σύστημα αμήνης. Το ξέρω το σύστημά σου, αλλά δεν φταίς εσύ. Φταίει αυτός ο αγαθός ο άντρας μου που μόλις ακούει αυτό το παραμύθι, θολώνει το μάτι του και καταπίνει και καρεκλοπόδαρα. Δεν μπορεί να ξεχωρίσει το κλέφτη από τον νοικοκύρη. Λία, ντροπή. Μην μιλάς έτσι για το Σόλο. Τέλος πάντων, άντε, ας το κινδυνεύσουμε και πάλι αυτό το καθεστώς, αφού αν έχει κάτι τέτοιους πατριώτες για του λόγου μας, καλά να τα πάθει. Αχ, Νάτος, ήρθε κιόλας. Νάτος, πάει, χαθήκαμε, πάει! Κακομοίρα μου το καλό που σου θέλω. Μην ανοίξεις το στοματάκι σου και βγάλεις που δεν τέσει, ούτε εσύ. Καλησπέρα σας. Καλώς τον αντρούλη μου. Καλώς τον αμπρούλη μας. Θα σκάσω σήμερα. Τι έχεις, τι έπαθες? Άσε με, Λία, θα σκάσω. Συνέβη κάτι πρωτοφανές, κάτι απίστευτο. Μα τι σου συνέβη, Σόλωνα? Έχασα το πορτοφόλι μου. Αυτές χρήματα και ένα γράμμα του δύο από την Αμερική. Τι γελάτε, μου. Αστείο σας φαίνεται αυτό το πράγμα. Για φαντάσου! Για φαντάσου. Και δεν είναι μου τα χρήματα τέτοια. Αν το γράμμα του θείου είχε μέσα δολάρια, Μα, δεν φαντάζομαι! πώς δεν φαντάζεσαι. Σε κάθε γράμμα δεν βάζει μέσα λεφτά. Θα σκάσω. Έλα τώρα που θα σκάσεις, χαρά στο πράγμα. Πόσα λεφτά έχεις μες στο πορτοφόλι Μα σου? δεν σκάζω για τα δικά μου τα λεφτά. Για τα δολάρια σκάζω εγώ. Βρε, άστα τώρα τα δολάρια για τα δικά σου τα χρήματα, λέω. Τα σίγουρα. 5.500 ολόκληρος ο μισθός. Γι' αυτό σου λέω, Λία, μου και να σκάσω εγώ. Τέλος πάντων, θα πεθάνουμε τώρα για 5.500. Εσύ με σε καλά τα μπρούλι μου. Σόλο. Καλό. Όχι. Έλα, πώς να τα πάρει. Άκρη, σώτα, με φάτε! Σόλωνα, μήπως σου στο έπλεξε στον δρόμο το πορτοφόλι κανένας πορτοφολατζής? Ψέματα. Όπου κοιτάξει σήμερα κλέφτες βλέπεις. Δεν τηλεφωνείτε στην αστυνομία! Έχεις δίκιο. Ή μάλλον όχι. Θα πεταχτώ εγώ ίδιος, το τμήμα είναι εδώ κοντά. Και να σας πω, αντέστε σπίτι σας σιγά σιγά, μπρος, όλη μέρα μπυριμπύρι, κουτσομπόλες, σουσουράδες, μπρος. Λίγα δεν θα αργήσω. Καλά σώρο, και μη μου στεναχωριέσαι, τι να γίνει, συμβαίνει αυτά. Έλα να τα πάρουμε από την αρχή. Λοιπόν, δικηγόρος, γιατρός, λογιστής. Όχι, Λογιστής, δικηγόρος, γιατρός. ούτε. Άσε το. Ναι, έλα Αλεξία, είσαι σπίτι. Ναι, καταστροφή. Κάτι έγινε με το σώμα.
Αλεξία Κούβια, δικηγόρος. Πάρτε να κάνετε γράμματα τα παιδιά. Τι έγινε, Παλία? Έχω δικαστήριο σε μισή ώρα. Δεν μπορώ να ασχολούμαι με μικροϋποθέσεις. Ο Άριος Πάγος με περιμένει. Δεν είμαι εδώ τώρα για διαζυγιάκια. Η γνωριμία η κοτσομπολιά της γειτονιάς. Αλεξία, κάτσε. Λοιπόν, γρήγορα, πείτε μου το πρόβλημά σας για να σώσω άλλη μια χαμένη υπόθεση. Αλεξία, κάτσε γιατί έχει σοβαρό θέμα. Εγώ θέμα, τι με κάνετε και γελάω. Αλεξία, άμα μάθει ο στρατηγός τις καταχρήσεις που καλύπτεις, θα χρειαστείς εσύ δικηγόρο και μάλιστα καλύτερο από σένα. Ποιες καταχρήσεις? Τι ακριβώς έμαθε ο στρατηγός? Δεν έμαθε, αλλά ετοιμάζω γιατί σε λίγο θα μάθει. Ωραία. Δεν πάω πουθενά. Κλείστε την πόρτα. Και πείτε μου, τι ακριβώς χρειάζεται να κάνουμε. Ξέρουμε ακόμα, αλλά για καλό και για κακό φτιάξε μια απολογία να την έχουμε για να μην μας πιάσουν στον ύπνο, Αλεξία. Τι να κάνω, δεν ξέρω. Τι να κάνω, δεν ξέρω. Κάτσε χάλα σκεφτώ. Ωραία. Υπέροχα. Τέλεια. Δηλαδή, έχουμε τι? Λεπτά, δευτερόλεπτα. Να ξέρω αν προλαβαίνω να αλλάξω ταυτότητα. Πού είναι και αυτό? Το emergency. Πού είναι και αυτό το emergency? Πού είναι, δεν το Αυτό βρίσκω. το emergency είναι παιδί μου. Πού είναι, περίμενε. Ας το κάτω. Λοιπόν, πάρε εσύ. Πάρε και εσύ. Πάρε και εγώ. Εντάξει. Απλά πείτε μου. Πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα? Σε κλίμακα από μια απλή παρεξήγηση μέχρι να αλλάξω χώρα. Επώνυμο. Απολυπώματα. Κάπου ανάμεσα στο θα αλλάξεις χώρα και εγώ θα αλλάξω δικηγόρο. Ωραία. Τέλεια. Τώρα είμαι έτοιμη. Περιμένετε, είμαι έτοιμη. Κύριε στρατηγέ, αξιότιμο δικαστήριο, οποιοσδήποτε με ακούει τέλος πάντων, θέλω να δηλώσω με όλη τη σοβαρότητα που μπορώ να συγκεντρώσω αυτή τη στιγμή, αν και δεν είναι και πολύ, ότι δεν είμαι εγώ ο εγκέφαλος αυτής της πείρας καταχρηστών. Ούτε ο ημιεγκέφαλος, ούτε ο λόγος. Ένα μικρό νευράκι του συστήματος. Εγώ παρασύρθηκα, κύριε στρατηγέ. Παρασύρθηκα από αυτές τις κυρίες του λαβέρου τίποτα. Μου έλεγαν μια υπογραφή μου έλεξια. Έτσι ξεκινάνε όλα τα εγκλήματα, κύριε στρατηγέ. Με μια υπογραφή και μετά άλλη μία και ξαφνικά βρίσκεσαι κατηγορούμενη για την καλή σου την καρδιά. Ορκίζομαι πως εγώ ποτέ δεν θα έκανα κατακρίσεις από μόνο μου. Αλλά ναι, έγινα συνένοχη. Όπως γίνεται ένας άνθρωπος που βρίσκεται στο ίδιο δωμάτιο με δύο μαγνήτες παρανομίας, ενώ είναι φτιαγμένος από σιδερένια ηθική. Καλεδόξτε τη στο Όσκαρ. Αυτά λέτε μέσα στα δικαστήρια. Αυτές, στρατηγέ μου, με έβαλα να βάλω μια υπογραφή για το καλό της οικογένειας. Πιο καλό. Για το καλό της τσέπης σου ήταν. Και εσύ παλιά σου πια. Αλεξία, είναι μια λεπτομεριούλα, κάτι για μένα. Ναι, και μετά η λεπτομεριούλα απέκτησε αδέλφια, ανήψια, φίλους, μπατζανάκηδες. Και ξαφνικά είχα ολόκληρη σπήρα στο όνομά μου. Αλεξία, η Σπύρα είναι στο δικό μου όνομα. Πρέπει να βρούμε λύση, όχι άλλο μονόλογο.
Όχι άλλη παράσταση, όχι άλλο λυπημένο περιστέρι που παρασύρθηκε. Αλεξία, σύρτα. Έχουμε 5 αδερφές να καλύψουμε. Ο στρατηγός σε λίγο έρχεται και αν μας βρει έτσι θα μας μαζεύει εμάτ με τα κουταλάκια. Γι' αυτό λοιπόν, άσε το Όσκαρο στο τραπεζάκι και έλα να δούμε πώς θα ξεπερδέψουμε. Γιατί αλλιώς σε βλέπω, σε αφήσα wanted, με το ένα χέρι να κρατάς Evian και στο άλλο το κουλούρι. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Ωραία. Πάμε να φύγουμε. Πάμε. Πάρε την πραμάτια, πάρε τα κουλούρια Άντε. και το μπαλάκι. Έλα, πού είσαι? Έχω. Καλησπέρα. Εδώ κατοικεί παρακαλώ ο στρατηγός κύριος Σόλων Καραλέων. Μάλιστα. Τι κάνετε, καλά? Ποιος είστε, κύριε? Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Μπορώ να δω τον στρατηγό. Τι τον θέλετε? Είναι για μια υπόθεση προσωπική του. Εσείς ποια είστε? Η γυναίκα του. Α, χαίρομαι πολύ. Μήπως έχασε κανένα πορτοφόλι ο στρατηγός? Ναι, γιατί? Γιατί το βρήκα. Το βρήκατε, πού? Να, αυτό δεν είναι. Αχ, μπράβο σας, αυτό είναι. Α, όχι. Πρέπει να το παραδώσω στον στρατηγό προσωπικός. Μα σας είπα, αγαπητέ μου, είμαι η γυναίκα του, η κυρία Καραλέοντος. Ναι, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Πώς δεν έχει σημασία, το ίδιο πράγμα δεν είναι η Ηλία με τον άντρα της, αυτό είναι τρόγινο. Με συγχωρείτε, αλλά ένα τρόγινο δεν είναι το ίδιο πράγμα. Είναι δύο πράγματα. Αλλιώς η ταυτότης που είναι μέσα στο πορτοφόλι θα έγραφε ταυτότης στρατηγού, δεν θα έγραφε ταυτότης στρατηγού Σόλων Καραλέοντος, θα έγραφε ταυτότης ανδρογίνου Καραλέοντος, καταλαβαίνετε. Μη χειρότερα, τι σχολαστικότητα είναι αυτή. Ναι, είμαι πολύ σχολαστικός, κυρία μου. Ναι. Λέτε να αρχίσει πολύ ο στρατηγός. Α, σίγουρα. Μπορεί να πάει και 1 και 2 και 3 ώρες ακόμα. 3 ώρες. Ναι. Καλά. Εγώ έτσι κι αλλιώς δουλειά δεν έχω να κάνω. Θα καθίσω εδώ, περιμένω. Ακούστε, αγαπητέ μου, Ναι. αφού δεν μπορείτε να μου δώσετε το πορτοφόλι με τα χρήματα, Ναι. δώστε μου τουλάχιστον το γράμμα. Είναι δικό μου, ξέρετε, απευθύνεται σε μένα. Το γράμμα, βεβαίως, θα σας το δώσω. Μισό λεπτάκι. Α, δεν γίνεται. Γιατί? Γράφει πρώτα προς κύριον Σόλων Καραλέοντα και μετά δια κυρία Λία Καραλέοντα. Άρα, εγώ πρέπει πρώτα να το δώσω στο στρατηγό και μετά αυτός, αν θέλει, να το δώσει σε εσάς. Μα αν είναι δυνατόν, μη με σκάτε! Δώστε το μου τώρα, σας παρακαλώ! Με συγχωρείτε, κυρία μου, ξέρετε, γίνομαι κουραστικός, αλλά είμαι τίμιος άνθρωπος. Όσο γι' αυτό, αγαπητέ, δεν έχουμε καμία αμφιβολία. Σας συγχαίρουμε για την ωραία πράξη σας. Ευχαριστώ. Δέχομαι τα συγχαρητήριά σας. Έστω και καθυστερημένα. Μα, ελάτε, σας παρακαλώ, δώστε μου να ρίξω μια ματιά σε αυτό το γραμματάκι. Όχι, δεν γίνεται. Πάμε. Συγγνώμη, γιατί επιμένετε να δείτε το στρατηγό? Μήπως ενδιαφέρεστε για το πουρμπουάρ? Ναι. Και δεν το λέτε τόση ώρα. Να, κρατήστε από το ποσό 1.000. 1.000, αδύνατο. Πόσα θέλετε? Το νόμιμο. 10%. 550 δραχμές. Κι αν σας έλεγα να κρατήσετε 2.000. 2.000. Λυπάμαι. 3. Λυπάμαι. 4. 4.000 δραχμές. Μα καλά. Γιατί έχετε τόση ανυπομονησία για αυτό το πράγμα? Μα έχω μεγάλη περιέργεια, δεν το καταλαβαίνετε. Είναι ένα γράμμα που το περιμένω μήνες και μήνες με αγωνία. Είναι κακό ελάττωμα η περιέργεια. Να το κόψετε. Σας παρακαλώ, μην με βασανίζετε περισσότερο. Κρατήστε όλο το ποσό και δώστε μου το γράμμα. Όλο το ποσό. Μα πρόκειται για 5.000 δραχμές. Δώστα, Λία, ο νιός είναι λεβέντης. Όλο το ποσό κρατήστε το για πουρμπουάρ. Πουρμπουάρ. Ναι. Α, με συγχωρείτε, κυρίες μου, αλλά αυτό δεν είναι πουρμπουάρ. Εδώ πρόκειται για καθαρή δωροδοκία.
Άσε το διάλογο! Έξω από το σπίτι μου! Φύγε από εδώ μέσα! Δεν καταλαβαίνεις ελληνικά! Φύγε, φύγε! Με διώχνετε. Τώρα είναι που δεν φεύγω. Θα καθίσω και θα περιμένω το στρατηγό μέχρι πρωίας. Καραχάξεις. Ξέρετε, εγώ είμαι αμήπαντρη. Αλλά εγώ είμαι και άνθρωπος. Πρόσωπο θέλεις και παντρίες. Δεν να είναι ο στρατηγός. Ναι, αγαπητέ, δεν σας είπαμε ότι δεν θα αργήσει. Δεν ξέρετε τι χαρά θα κάνει ο άντρας μου. Γιατί λατρεύει τους τύπους ανθρώπους. Μυστική μου, κύριε. Μήπως είστε δικασμένοι προσωπικότητες. Εσείς προλίγου που με επιτεθήκατε και τώρα και αυτό κύριε. Ελάτε, καλέ. Ούτε ένα αστείο δεν μπορεί να κάνει κανείς με εσάς. Συγχωρείτε, μάλλον θα παρεξήγησα. Σόλο! Έλα, Χρυσό μου, να δεις ένα καταπληκτικό φαινόμενο τιμιότητος. Ο κύριος από εδώ βρήκε το πορτοφόλι με τα χρήματά σου και σου το έφερε. Όχι, θα. Αχα. Ο στρατηγός Σόλων Καραλέων. Μα βέβαια. Σόλων Καραλέων. Χαίρομαι πολύ. Τιμολέων Λάρκος. Στρατηγέ μου, ορίστε. Μπράβο. Ταυτότητες, χρήματα, γράμματα. Ώστε υπάρχουν ακόμα τίμοι άνθρωποι στον τόπο μας. Ναι, υπάρχουν στρατηγέ μου, αλλά δυστυχώς βρίσκονται στον πάτο. Διότι επιπλέον οι άλλοι, η φελή και τα σκατά, όπως έλεγε ο πατέρας μου, δώσουν. Λία, πάρε το γράμμα σου. Άστο τώρα, δεν πειράζει. Το δούμε αργότερα. Καλά, το διαβάσουμε αργότερα μαζί. Κάθισε αγαπητέ μου. Ευχαριστώ, στρατηγέ μου. Δεν μου λες, τι δουλειά κάνεις. Δυστυχώς άνεμος. Τον καημένο από πότε. Προπολού. Και δεν μπορείς να βρεις δουλειά. Βρίσκω. Αλλά μετά τι χάνω. Γιατί Με απολύουν. δεν έχεις τα προσόντα. Έχω προσόντα, έχω. Τα ακούτε δεν σπίτες μαζί σας. Έχω άπειρα προσόντα. Τότε λοιπόν, Δυστυχώς έχω ένα ελάττωμα. τι ελάττωμα. Είμαι πολύ τίμιος στρατηγέ μου και λέω πάντα την αλήθεια. Αγαπητέ μου, ελάττωμα το λες εσύ αυτό. Εγώ σκοτώνομαι να προτείνω στους ανθρώπους που να λένε την αλήθεια. Λία, πάρε το σακάκι. Ναι, Σόλο. Λοιπόν, κύριε Δήμο, συνεχίστε. Να σας δώσω μερικά παραδείγματα των περιπετειών μου. Προπολού, εργαζόμενα σε ένα μεγάλο εργοστάσιο υφασμάτων. Μετά από λίγο καιρό ανακάλυψα κάποιες καταχρήσεις και θεώρησα σκόπιμο να τις καταγγείλω στον κύριο Διευθυντή. Λοιπόν, Απελήθη. γιατί. Διότι τις καταχρήσεις τις είχε κάνει ο ίδιος ο κύριος Διευθυντής. Καταλαβαίνετε, πρωτότυπο, Για φαντάσου. Τι να σας Συγγνώμη, λέω τώρα. στρατηγέ μου. Για τις αποζημιώσεις των αγροτών. Μάλιστα. Συνεχίστε. Μετά από λίγο καιρό, ήμουνα σε ένα μεγάλο εργοστάσιο υφασμάτων αρχαιολογιστής. Δεν πέρασε λίγος καιρός και μαντέψτε τι έγινε. Τι έγινε. Απελήθη. Γιατί πάλι. Διότι ο κύριος βιομήχανος ήθελε να κρατάει διπλά βιβλία να εξαπατά την εφορία. Συγγνώμη, στρατηγέ μου, για τις αποζημιώσεις των κτηνοτρόφων. Μάλιστα. Και φυσικά εσύ αρνήθηκες, Εξυπακούεται. Και ύστερα βρήκες αλλού δουλειά. Ναι, μετά από λίγο καιρό, τα ακούτε δεν στείλεις εσείς, ακούστε. Θεωρήσει ιδιαίτερος γραμματεύς του Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης, βεβαίως. Τουλάχιστον πρόκοψες εκεί. Όχι, απελήθη πάλι. Γιατί. Διότι ανακάλυψα κάποιες συμβάσεις με ύποπτους όρους και θεώρησα ο Μπλάξ σκόπιμο να τις καταγγείλω στον κύριο Υπουργό. Συγγνώμη, στρατηγέ μου, για τη Φεράρι. Για τις απολυτηριώσεις. Γιατί. Τις απολυτηριώσεις, στρατηγέ μου. Τόσα πολλά. Πολλά, πολλά. Μάλιστα. Και σε απέλυσε και αυτό ο υπουργός. Πρωτότυπο, Ναι. Φίλε μου, είσαι σπάνιος χαρακτήρας. Σε συγχαίρω με όλη μου την καρδιά για το θάρρος. Είμαι. Θάρρος. Με ποιο θα. Δυστυχώς, στρατηγέ μου, είμαι δηλός. Δηλώσαι εσύ. Μα αυτά που μου διοικείς είναι κατορθώματα. Ναι. Αν ήσουν δηλός, πώς θα μπορούσες να καταγγείλεις τόσες πολλές ατιμίες. Ξέρετε, μισό λεπτό, κλείστε τα αυτιά σας. Ξέρετε, παίρνω το φάρμακο του θάρρους. Πίνω κρασί. Πίνεις. Ναι. Και δεν μου λες, μόλις τα κοπανίσεις παίρνεις αμέσως θάρρος. Όχι αμέσως. Το θάρρος έρχεται βαθμιδόν. Στην αρχή είμαι ταραγμένος και τρέμω. Μετά αρχίζω και στρώνω στο δεύτερο το κεράκι. Στο τρίτο γαλινεύω. Και στο τέταρτο αρχίζουν μέσα μου και γεννιούνται έτσι άγνωστες δυνάμεις. Και απλώς μετά παίρνω και το πέμπτο και το έπτο. Και ύστερα παίρνεις δρόμο. Όχι. Δυστυχώς χρειάζομαι 10 ποντιράκια στρατηγέ. Αλλά
Στα 10 ποδηλάκια είναι ο Μελοντάρη. Λοιπόν, Λεοντάρη, εσύ είσαι πολύτιμος άνθρωπος. Σε χρειάζομαι. Το σκέφτηκα, θα σε πάρω μαζί μου στον οργανισμό, κοντά μου. Στρατηγέ μου! Αλήθεια το λες αυτό! Μου έρχεται να σου μιλήσω τα χέρια και τα κλάψα μου συγκίνηση. Σόλον, δεν θα ετοιμαστείς, κοντεύει 10, έχουμε να πάμε στα μπουζούκια απόψε, το ξέχασες. Μπουζούκια! Υπάρχουν λεφτά για μπουζούκια. Λία, προσέλαβα τον κύριο Τίμου στον οργανισμό. Πα, τα συγχαρητήριά μου. Είχατε δεν είχατε, τα καταφέρατε. Εσείς είχατε δεν είχατε, τα καταφέρατε. Εννοώ με το πρόγραμμα, καταλαβαίνετε. Τέλος πάντων, να μην σας καθυστερώ. Καλή νύχτα σας και καλή σας διασκέδαση. Να πάτε στο καλό. Αυτή την γοητευτική δεσποινίδα. Θα πάμε να πούμε κάτι. Μιλάτε μαζί μου. Γεια σας. Φεύγουμε. Κορίτσι, πού το πας, άστο. Σόλον, ξέρεις τι γράφει ο Δίας από το Michigan. Τι γράφει? Να του στείλουμε λίγο τραχανάκι χιλοπίτες. Τα πεθαίνησε. Τι να του στείλουμε? Τραχανάκι χιλοπίτες. Τραχανά. Χιλοπίτες. Τον τραχανά τι το θέλει, ψηλώνε ή χοντρώνε? Ξυνώνε. Ξυνώνε, Λία. Τελικά, άσε με, γιατί δεν μπορώ να ασχοληθώ με τις... με τα... Και είναι ανάγκη να φωνάζεις. Χιλοπίτες του Δίους. Είναι ανάγκη να φωνάζεις. Εγώ Είναι φωνάζω. τρόπος αυτός. Εγώ φωνάζω. Εσύ φωνάζεις. Εγώ φωνάζω. Ορίστε μας. Θα με βγάλεις τώρα και τρελή, Χριστιανέ μου. Μη σώσει και πάει ποτέ του χιλοπίτες. Τι κάνεις? Α, με συγχωρείς τόσο. Μήπως ήθελες να το διαβάσεις. Σκορδοκαΐλα μου, Λία, πάω να ετοιμαστώ για τα μπουζούκια. Συναγερμός, τέλος. Ετοιμαστείτε για έξοδο. Έξοδος σε κέντρα για την νυχτερινή ζωή μια φορά στους 3 μήνες. Και αν.
παπατζεμέλη, απόψε να σνάφει στο κορμί μου αμελή. Παπατζεμέλη, παπατζεμέλη, απόψε να σνάφει στο κορμί μου αμελή. Τσιφτετέλια στην Αθήνα με κλαρίνα και ρυθμούς. Λίγα χρόνια κι είναι κρίμα να τα ζούμε με καημούς. Οχαμάν, γιατί τα πεντοχίλια δεν είναι πετσετάκια, να φέρναμε τη σέσουλα να τεράφορα βασάκια. Οχαμάν, γιατί τα πεντοχίλια δεν είναι πετσετάκια, να φέρναμε τη σέσουλα να τεράφορα βασάκια. Το τραγουδούν. Παίχτες είναι όσοι πέφτουνε, γι' αυτό πίνουν και ξεχνούν. Οχαμάν, γιατί τα πεντοχίλια δεν είναι πετσετάκια, να φέρναμε τη σέσουλα να τεράφορα βασάκια. Οχαμάν, γιατί τα πεντοχίλια δεν είναι πετσετάκια, να φέρνουμε τη σέσουλα να τεράφορα βασάκια. Τσάμπα χάσαμε τη βραδιά μας από Μα δεν πέρασες καλά. Εγώ δεν έβλεπα την ώρα να βρεθώ στο κρεβάτι. Στραγώθηκα από την Μαμάν, αυτός ο ύπνος σου. Ήθελα να ξέρα, έτσι διστάζουν όλοι οι στρατηγοί. Τι? Τίποτα. Τελείωνε το χασμουριτό σου και ύστερα τα λέμε. Έχεις τα νεύρα σου από ψελία. Και βέβαια τα έχω τα νεύρα μου. Πάμε να ξεντηθούμε. Τι θα γίνει, δεν θα ξεντηθείς εσύ. Δεν έχω ύπνο. Και τι θα γίνει λοιπόν. Κρίμα στην έγκλη και στη δόξα σου. Νόμιζα ότι παντρεύτηκα έναν ήρωα. Μα και οι ήρωες νηστάζουν, Λία μου. Σαν εσένα νηστάζουν όλοι οι ήρωες. Και δεν είναι μονάχα αυτό. Όταν πέφτεις στο κρεβάτι, ρογαλίζεις. Ρογαλίζω. Ρογαλίζεις, καημένε, και τι ρογαλιτό. Ολόκληρη πάντα. Λυπούμε, αλλά δεν το καταλαβαίνω. Αν το καταλαβαίνω εγώ, ξέρεις πως κάνεις. Σαν ένα χαλασμένο μοτέλ. Εγώ. Εσύ. Λία, είσαι λίγο υπερβολική μου φαίνεται. Σε έχουν ακούσει όλοι, βρε. Όχι μόνο η δίπλα, όχι μόνο η πάνω, αλλά μέχρι και η απέναντι. Η απέναντι. Και η απέναντι. Ποιοι είναι οι απέναντι. Ο κύριος Κοντορεβιτάκης, η κυρία Θεοφανοπούλου, η κυρία Κοκοροβέση, δεν ξέρω και εγώ τους υπόλοιπους. Σιγά μωρέ, Λία, σιγά. Ησύχα, καημένε, όλοι μας έχουν πάρει χαμπάρι. Ορίστε, στρατηγός σου λέει, σε είδανε ποτέ οι
τα στρατιώτες σου σε αυτό το χάλι. Μα δεν εμφανίζομαι με τα σόβρακα μπροστά στους στρατιώτες. Α, βέβαια, το ξέχασα. Ότι μόνο η γυναίκα σου έχει το προνόμιο να βλέπει αυτή τη φαντασμαγορία. Ξέρεις πως είσαι με αυτό το νυχτικό. Για φωτογραφία είναι. Τι λες, να βγάλουμε μία να τη στείλουμε στη Μανούλα να δει το αμαράκι της πως είναι. Υπάρχει, ούτε αυτό σ' αρέσει. Πώς! Μόνο που δεν μπορούσα να σε φανταστώ καημένα σε αυτό το χάλι όταν σε έβλεπα με τη μεγάλη στολή και τα παράσιμα. Και τι περίμενες δηλαδή, να κοιμάμαι με τη μεγάλη στολή και τα παράσιμα. Αλλά θα μπορούσες τουλάχιστον να φοράς πιτζάμες. Δεν μ' αρέσουνε, εγώ θέλω να παίρνω αέρα. Βλέπεις, πού είναι τα χάπια μου. Έλεος πια, χάπια. Χάπια για το σηκώτη, χάπια για το στομάχι, χάπια για την πίεση, χάπια για το... Λία, είσαι εξωφρενική. Τι κρίνια είναι αυτή. Να μην φροντίζω την υγεία μου, να μην παίρνω τα χάπια μου. Να τα παίρνεις τα χάπια σου. Να κόψεις όμως τα σαλιαρίσματα με τις διάφορες, με κατάλαβες. Μα τι λες, Λία. Αυτό που σου λέω. Νομίζεις ότι κοιμάμαι εγώ, Λύσαξες απόψε με την κυρία Περδικομάτη. Εγώ, με την κυρία Περδικομάτη. Καταρχήν αυτή είναι κομμουνίστρια. Για να μην σου πω ότι μπορεί να είναι και καμποσιά. Αλλά δεν ξέρω πώς είναι. Περίμενα να κάνω προσέγγιση. Τι σου έλεγε αυτή. Άσε με, Λία μου, να τελειώσω, βλέπεις, κάνεις προσευχή. Ναι, προσευχή σου. Κύριε Λέισον, διευχών των Αγίων Πατέρων. Διευχών των Αγίων Πατέρων μόνο. Δεν έχω ύπνο. Σου είπα, δεν είμαι καλά. Τι έχεις, Λία μου, η καρδιά σου. Όχι, να σκέφτομαι την αδερφούλα, η Τζίνα. Έπαθε τίποτα η Τζίνα. Προηγουμένως δεν τα πήραμε όλοι μαζί. Ναι, την έθιξες, την πρόσβαλες, της πήρες τον έλεγχο και τον ανέθεσες σε έναν άνθρωπο που δεν ξέρεις από πού κρατάει σκούφια του. Τότε μου λέει ο Ντάρ. Ναι, ξέρεις τι ύπουλος και ύποπτος άνθρωπος είναι αυτός. Ο τιμολέοντας είναι ο τιμιότερος άνθρωπος του κόσμου. Ναι, βρε, ξέρεις τι έκανε αυτός μόλις του ανέθεσε στον έλεγχο. Πήρε τα βιβλία και όλους τους φακέλους σπίτι του. Το ξέρω, μου το είπε. Και επιτρέπεται να παίρνει τα βιβλία σπίτι του. Λία, έλα να κοιμηθούμε ωραία και θα τα πούμε το πρωί. Λαγίσα τα κοκόρια. Όχι, γιατί μη πέφτεις, μη πέφτεις. Λία, με εξαγριώνεις, έχει και υπομονή τα ωριά. Φωνάζεις, φωνάζεις. Με τις φωνές και με τη βία πας να μου επιβληθείς. Αυτό, κυρία, είναι πατριαρχία. Έτσι γίνονται οι γυναικοκτονίες, το ξέρεις. Όμως όχι. Το ποτήρι, κύριε, ξεχύλισε. Δεν μπορώ άλλο. Δεν αντέχω. Δεν μπορώ. Με έχεις καταντήσει και καρδιακή από τις φωνές σου. Εγώ σε έχω καταντήσει καρδιακή. Ποιος με έχει καταντήσει. Να. Νιώθω κιόλας πρώτα κρούσματα. Σώπα, ηρέμησε, γιατί άμα σε πιάσει τώρα η καρδιά σου καθήκαμε. Και η ώρα είναι περασμένη και μέχρι να έρθει ο γιατρός δεν θα κοιμηθούμε καθόλου. Χρειάζεσαι το διάλογο. Σε παρακαλώ, πες μου τι θέλεις. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Να. Είναι πολύ τροπιασμένη. Που να... Μπορεί και να αυτοκτονήσει. Η Τζίνι. Να αυτοκτονήσει. Ναι. Να ξαναφέρει στη θέση της. Ωραία. Αυτό θέλω. Ωραία, σύμφωνα. Πες 100. Έβγαλε όλη σκέρα. Πες κοιμήσου. Πες κοιμήσου. Τορκίζεσαι. Τορκίζομαι. Πες 100. Πες. Να βάλω και τη μάσκα. Να τη βάλεις. Πες 100. Άντε να κοιμηθώ εγώ τώρα. Να δω πώς θα κοιμηθώ. Ξέρεις ότι άμα με εξαγρυπνήσεις, μετά δεν μπορώ να κοιμηθώ καθόλου. Να κάνω σολονάκι, δεν μπορώ να κοιμηθώ χωρίς μάσκα ανοιχτός. Πες 100. Πες. Άντε να κοιμηθείς. Μοιέσαι. Ανάσε.
Όποιος να είναι τέτοια ώρα. Σόλον, ξύπνα! Βαστάτε του κυτάρματα, τάρματα ξανά στον αγώνα. Σόλον, ξύπνα το κουδούνι! Παναγία μου. Τι έπαθες. Το κουδούνι, παιδί μου, το κουδούνι! Για κουδούνι. Της εξώματας! Ξυπνήσατε! Ξυπνήσαμε, τι έγινε? Είναι ο κύριος Δήμος. Δήμος! Μάλιστα, και είναι μεθυσμένος. Μεθυσμένος! Τύφλα του πει. Και τι δεν. Θέλει να δει το κοκκά. Εμένα. Άκου θράσους, τέτοια ώρα. Να του πεις να τσακιστεί να φύγει και το πετάξει έξω με τις κλωτσές. Του το είπα, αλλά δεν ακούει. Να του πεις ότι θα του σπάσω τα μούτρα. Του το είπα κι αυτό, αλλά σας είπα, είναι μεθυσμένος, δεν ακούει. Καλησπέρα, στρατηγούκο. Καλησπέρα, στρατηγούκο. Bonjour και bonsoir, madame. Τι κάνει, καλά. Τι χάρη είναι, τι κατάσταση είναι αυτή. Πώς τολμάς και μπαίνεις έτσι εδώ μέσα. Έτσι πήγες στα ντουζού και στα τύπου. Ανεδέστατο! Αν δεν ήσουν μεθυσμένος, θα σου είχα σκάσει χαστούργητα σου και φύγει το κεφάλι σου. Μα ξέρεις πως είσαι στα δικιά. Άλβατη τώρα! Έξω, ρε. Έξω, μη σε πετάξει έξω από τις κλωτσές. Έξω! Στο διάολο! Με διώχνετε. Μα εγώ δεν ήρθα για βρικέρα στα δικά μου. Εγώ ήρθα να καταγγείλω κλέφτες. Κλέφτες, τι κλέφτες. Κλέφτες και λογοδίτες. Που σε κοροϊδεύουνε και τον έχουν ρημάξει τον οργανισμό. Αν δεν φύγεις, θα σου σπάσω το κεφάλι με τούτο εδώ! Εσύ, σοκ! Αν το γάιναλο, σου! Εμένα σου! Τώρα σου δείξω εγώ! Τώρα! Ετοιμάσου! Τώρα! Μπράβο στα κακό. Γεια σας, Ηλία, γεια σας, μια στιγμή. Να σταθώ! Να ακούσω τι! Τις βρωμιές και τις αηδίες αυτού του παλιανθρώπου, του Μεθύστακα, που τόλμησε να μπει στις 2 τα μεσάνυχτα στην κρεβατοκάμαρά μας, για όνομα του Θεού. Αφού βλακώθηκες απόψε σ' όλων. Πάψε, Ηλία, ξέρω τι κάνω. Ξέρει τι κάνει στρατηγά μου. Ξέρει, έτσι. Εσύ, σοκ! Το βλέπεις? Βρέτε, πώς μιλάς έτσι στην αίρια. Μα λέει πως θα με πετάξει όξο. Πώς θα με πετάξει όξο. Αν με πετάξει όξο, τότε και εγώ θα πάω, θα κατέβω κάτω από το παράθυρό σας και θα φωνάζω «Κάτε κλέφτες! Σουτ, μωρέ! Κάτε λοπαντήτες!» Κάσε, βρε, παλιάνθρωπε, κάσε, βρε, ζω, δεν καταλαβαίνεις επιτέλους που βρίσκεσαι. Καταλαβαίνω, αλλά άκου. Εγώ ήρθα να καταγγείλω κλεψές και κλεψιές. Να τα πω εδώ, να κατέβω κάτω. Πες τα με δυο λόγια. Με δυο λόγια λέγε. Μέχρι το πρωί έχω να λέω και ας σφίξουνε μερικοί και μερικές. Εδώ μέσα. Τέλος πάντων, να ξαπλώσω λίγο. Σήκω. Κάτσε εκεί κάτω. Λοιπόν, Ώστε κάθεσαι να τον ακούσεις όλον. Λυπάμαι για λογαριασμό σου, απορώ, δεν ξέρω τι άλλο να πω. πάψε, Ηλία. Τώρα μιλάει εδώ. Μπράβο στρατηγά μου. Πάνω πότε ρε. Θα στην ανάψω, δεν την δικοσίσω. Στρατηγέ μου. Αυτή φωνάζει. Διότι η άρχη... Αρχή η ποινιά. Η άρχικα... Η χρονιά. Άλλος πίνελος με φάει. Καταφράστε. Η αδελφή της Η Τσίνα. Ναι. Αυτή λέει, τα άκουσες εσύ. Γι' αυτό εσύ. Σουτ. Σου! Εμένα σου! Ρε άτιμε, ρε ψεύτη! Ρε παλιάνθρωπε! Ρε Μεθύστακα να μου πεις εμένα σου! Πάψε, Ηλία. Πάψε. Δεν άκουσε το τι λέει ο τύπος. Αυτό ξεπερνάει όλα τα όρια. Τώρα θα πάω να ξυπνήσω την αδελφή μου, να έρθει η ίδια να προστατέψει την υπόλοιψή της. Βρε, Αφρότη. Για πες, πού το είδες αυτό. Πού το ξέρεις. Εγώ το λέω. Τα βιβλία το λένε. Έλεγχο δεν κάνω. Και βγαίνουν από τα βιβλία κατά χρήσης. Μήνος γίνεται στον οργανισμό. Ο κλέψας, του κλέψαντος, το κλέψατε, το κλέψατε, ο παλιοκλέψαντος και παλιοκλεφτάρε! Πάψε μου, ρε! Δεν φωνάζω. Δεν φωνάζω όμως. Πώς τη σκάσανε έτσι. Και βάλε στο λύκο να φυλάει τα πρόβατα. Καημένε! Θα στην ανάψω τελικά, δεν θα την κοιτώσει με την Παναγία. Καλά. Μη με λες στρατηγό. Κύριε Σόρονα. Ούτε κλεισό. Σολονάκι μου. Δεν μου λέτε. Πόσο κρασί είχε σήμερα. 9 ποτηράκι. 9, 9! Κάτω οι κλέφτες! Τι φωνάζεις μου, ρε! Κάτω οι Τι λοποδίτες! φωνάζεις μου, θα ξυπνήσει τον κόσμο, να, εκεί πέρα και ο Ζόλιος κοιμάται. Εντάξει. Δεν ξεχνάω τίποτα από αυτά που έχεις κάνει, να ξέρεις. Εγώ σε σέβομαι.
και σε υπολείπτω. Και ξέρω σε ποιον μιλάω. Σε ποιον μιλάω, στο στρατηγούκο. Τον τιμημένο. Τον λευκό. Τον αγαπάω. Και τον σέβω. Και τον αγαπάω μέσα από τα βάθη της καρδιάς του. Και ξεχνάω με το καλό που μου έκανες. Πες μου, πρέπει. Ξεχνάω με το καλό που μου έκανες. Αφού εσύ είσαι ο ευεργέτης μου. Έλα να σε φιλήσω. Έξω τα πιάνω, κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Γιατί με διώχνεις. Δεν μ' αναπάζεις. Εσύ μ' αναπάζεις πολύ. Κάτσε κάτω. Λοιπόν, θέλω να μου πεις τι ανακάλυψες για την Τζίνα. Λέρα. Όχι, Λέρα. Θέλω να μου πεις από το μέλλον. Τι ξύπνησα. Σε λίγο έρχεται. Εσύ είπες τι συμβαίνει εδώ. Και βέβαια της το είπα σ' όλο. Χάρητε. Χάρητε και πήρα μέσα στην αστυνομία. Την αστυνομία γιατί. Α, δεν ξέρω, σωρονά. Καλησπέρα, στρατηγέ. Ποιος εμέτησε εσένα και σε έστειλε τέτοια ώρα εδώ. Κανένας δεν με μέτρησε, μόνος με έκανα τον κόμμα. Το ξέρεις ότι όλο το βράδυ σε έψαχνε η αστυνομία. Εμένα. Η αστυνομία. Γέλα, γιατί δεν σου μένει πολύς χρόνος ακόμα. Τηλεφώνησα στο τμήμα και έρχονται να σ' αρπάξουνε. Κατάσκοπε, προδότη, είσαι με τους άλλους λοιπόν. Προδότη, κατάσκοπο. Στρατηγέ, τι λέει κατάσκοπο. Τζίνα, τι είναι αυτά που λες. Απολύς όλο. Αλλά τώρα που θα έρθει ο αστυνόμος να σε πάρει, θα αναγκαστείς να ομολογήσεις όλη σου την εγκληματική δράση. Γιατί εμείς, οι γνήσιοι πατριώτες, μπορεί να θυσιάσουμε ακόμα και την ίδια μας τη ζωή για τα όσια και τα ιερά μας. Πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Λίγο κρασί. Δώστε μου λίγο κρασάκι. Τέτοιο δράσος δεν το έχω ματαδεί. Πάρτε τον, αυτός είναι ο προδότης. Όχι, τι στρατηγέ μου. Πού με πάτε. Βρε αφιλότιμη, και τα βιβλία που σε βγάζουν για καταχράστρια. Δεν υπάρχουν βιβλία ιδιαίτερα. Έβαλα ανθρώπους και τα κλέψαν από το σπίτι. Τι λες μωρή παλιογαϊδούρα, πως εκεί έφτασε η παλιανθρωπιά σου, τόσο ασυνείδητη είσαι. Μα, τι ύφος είναι αυτό, Λία μου, το παίζεις αθώα τώρα. Θα μιλήσω, θα τα πω όλα, σ' όλος. Κάσε. Ξεχνάς ότι εσύ μας βοηθούσες τόσο καιρό. Σ' όλον. Εσύ θα τα πληρώσεις πρώτα. Έτσι, Έτσι και χειρότερα. Σ' όλον. Τι έγινε, Λία, τι φωνάζεις. Τι να έχω σ' όλον, να δεν μπορώ, κουράστηκα, δεν αντέχω, θέλω να κοιμηθούμε. Κοιμήσου τα. Άντε να σε δω. Πες κάτι. Κοιμάσαι, σου ξέχασες. Δεν πειράζει σ' όλον, σήμερα θα κοιμηθώ χωρίς αυτή. Αλλά μας έλεγες το πρωί. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been dancing and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying and chalk. I really hate the trip, but I gotta know. As they group, I see myself in the pistol smoke. I'm the kind of G the little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light. Situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the street, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and the thing in my eye. I'm a looked out gangster, shut tripping banker, and my homies is down, so wanna rouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things are going, I don't know.
after minute, hour after hour. Everybody's free, but half of them ain't know what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool. Λοιπόν, τι έγινε κυρία Ανακρίτρια, ομολόγησε τελικά τίποτα αυτός ο γελίος? Τίποτα. 3 μέρες τον ανακρίνουμε και όχι μονάχα αρνείται, αλλά διαμαρτύρεται, φωνάζει, χτυπιέται. Να το, η απόδειξη της ενοχής του. Φωνές, διαμαρτυρίες, διαψεύσεις, τυπικό σύστημα των αναρχικών. Μα είναι αναρχικός. Μα τι λέτε, ο Τίμος μου αναρχικός. Όσο αναρχικός μπορεί να είναι και ο Mickey Mouse. Αναρχικός και από τους πιο επικίνδυνους μάλιστα, κυρίες μου. Στοιχεία του βρήκατε? Όχι. Ούτε φάκελο έχει. Ούτε. Και γιατί δεν το φτιάχνετε? Α, σας είπα κυρία μου. Δείτε και μόνοι σας, δεν έχουμε στοιχεία. Δεν έχουν στοιχεία οι άνθρωποι, Τζίνα μου, πάμε να φύγουμε τώρα. Και δεν είναι αρκετά αυτά που καταθέτω εγώ. Τα εξετάζουμε και αυτά. Τα συζητάμε. Τα εξετάζετε, τα συζητάτε. Δηλαδή αμφισβητείτε εμένα, κυρία Ανακρίτρια. Όχι, δεν είπα κάτι τέτοιο. Δεν είπε αυτό, Τζίνα μου. Για τα βιβλία το ρωτήσατε. Και βέβαια τον Και τι ρώτησα. σας απάντησε? Ότι τα πήρατε εσείς. Τζίνα, τι λέει εδώ το όργανο. Δεν θέλω να πει φυλακείο μέλλον αναπαιδευτικός μου. Εμείς θα τα πούμε μετά. Και δεν μου λέτε, κυρία Ανακρίτρια, επιμένει αυτό το παλιοκάθαρμα σε αυτά τα παραμύθια. Αφού τον είδανε τόσοι να μην μαζεύει τα βιβλία από τον οργανισμό. Λέει ότι τα μετέφερε με σπίτι του, αλλά εσείς βάλετε ανθρώπους και τα έκλεψαν. Να το, δεν τα πήρε. Είναι αυτό το πουλάκι μου. Τον παλιάνθρωπο. Πού θα φτάσει η ανέδεια και το θράσος αυτού του παλιανθρώπου? Ελάτε κυρία μου, μη συγχύζεστε. Τι να μη συγχύζομαι, κυρία Ανακρίτρια. Δεν μου θίγει την τιμή μου, την υπόλοιψή μου, τα όσια και τα ιερά μου. Με παρακολουθείτε? Πώς, βέβαια σας παρακολουθώ. Και τι κάνετε? Μα τι θέλετε να κάνω? Να τους κάνετε φάκελο! Α, σας παρακαλώ κυρία Τζέλα μου. Τίνα! Γιατί διστάζετε? Αυτό θέλω μόνο να ξέρω. Κυρία μου, μου φαίνεται ότι έχετε υπερβεί τα όρια. Κυρία Ανακρίτρια, θα με αναγκάσετε να σας αναφέρω για τον τρόπο που διεξάγετε τις ανακρίσεις σας. Είναι σκανδαλώδης. Σκανδαλώδης! Χαίρετε! Χαίρετε. Χαίρετε. Όρεση. Είστε διάλο, με έπαιξες φωνακλού με φωνακλού. Ακούσε εκείνο μου υποδείξτε τα κοντά μου. Φέρε μου μέσα το τιμολιότητα. Μάλιστα, κύριε Ανακρίτρια. Αλλά σήμερα το πρωί μου δήλωσε ότι αν δεν του δώσουμε νερό δεν βγάζει λέξη. Και δεν του δώσατε νερό. Όχι, κύριε Ανακρίτρια. Ο κύριος Παστινά μας είπε από χθες το βράδυ να του δίνουμε μόνο λακέρδα. Λακέρδα, μα θα λυσάξει όλα αυτά. Πάλι τα ίδια. 100 φορές έχω πει να μην μεταχειρίζεστε πια αυτό το σύστημα. Ο κύριος Παστινά μας είπε ότι είναι πολύ αποτελεσματικό. Τέλος πάντων, φέρ' το μέσα και πες να μου φέρω και ένα καφέ. Με 5 ποτήρια νερό. Μάλιστα. Και σε παρακαλώ, Μάλιστα. ενημέρωσε την κυρία Καραλέοντος να έρθει στις 10. Μάλιστα. Καλώς το τιμολέοντα. Τι κάνεις, τι γίνεσαι? Μια χαρά, εσείς. Τα κέφια σου καλά? Δόξα στους Θεούς. Κάθισε, μη στέκεις όρθιος. Δηλαδή, πάλι ανακρισούλα έχουμε. Όχι βρε αδελφέ, άκου εκεί ανακρισούλα. Μια κουβεντούλα ανθρώπινη, να. Πώς τα πέρασες απόψε, κοιμήθηκες καλά? Δόξα στους Θεούς, μια χαρά. Με βάλαν σε κάτι σανίδες ολόησιες και κοψομεσάστηκα. Και κατά τα άλλα όμως πέρασα υπέροχα. Από φαΐ, σε περιποιήθηκαν. Μου δώσανε μισή οκάλα κέρδα, σκέτη. Ούτε ψωμί ούτε νερό, τίποτα. Υπερβολές.
Και γιατί δεν ζητούσες λίγο νεράκι? Ζήτησα. Αλλά μου είπαν ότι θα μου δώσουν μόνο αν ομολογήσω. Ποιος το είπε αυτό? Ο κύριος Σπαστινόμος. Με πέθανε στη δίψα. Κατά τα άλλα όμως ήταν ευγενέστατος. Εσείς τι κάνετε, καλά? Δεν βαριέσαι. Έχω κι εγώ τα βάσανά μου. Υπομονή. Ο Θεός είναι μεγάλος. Λοιπόν, Αυτά. αχ, ρε τιμολέοντα. Ρε τιμολέοντα, δεν θα μιλήσεις ούτε και σήμερα. Δηλαδή, δεν είχαμε, την πιάσαμε την Ανακρίσουλα, Γλυκά μου το πάτε σήμερα, κυρία Ανακρίτρια. Όχι βρε παιδάκι μου, δεν είναι ανακρίσουλα. Είπαμε μια κουβεντούλα θα κάνουμε. Έτσι ήρεμα. Να ομολογήσεις και εσύ να τελειώνουμε. Τι έπαθες? Θέλεις νερό? Αν σας περισσεύει ένα ποτήρι. Άρεσε. Μπορώ να έχω άλλο ένα? Αχ, που λέει. Ευχαριστώ. Δόξα τω Θεώ. Τη δροσιά του να έρχεται. Μπορώ να πιω άλλο ένα? Ευχαρίστως. Ευχαριστώ. Ο Θεός να σας δίνει όσο νερό θέλετε. Σε δίψασες τώρα? Όχι. Εσείς τι φτάσατε? Όχι. Θα το πιείτε αυτό το ποτήρι? Αυτό, όχι, πάμε. Κάνα και το άλλο ποτήρι. Ευχαριστώ. Ο Θεός να σας δίνει όσο νερό θέλετε. Μπορώ να έχω και αυτό? Ναι. Γιατί το πίνω αυτό? Εδώ. Λοιπόν, θα ομολογήσεις τώρα. Τι να ομολογήσω? Δεν σας είπα ότι η κυρία Καραλέοντος είναι ο εγκέφαλος όλων των κατακρίσεων? Δεν σας είπα ότι είναι επικεφαλής σπήρας που έχει κατακλέψει τον οργανισμό? Με αυτά τα λεφτά τους τα στέλνει ο θείος τους. Ποιος θείος τους? Αυτός? Ο Τζον Πάπας από το Μίτσικο. Ο Τζον Πάπας της Ζούλας, Κάτω οι κλέφτες! Κάσε! Έλα, τι μου λέοντα. Δεν ήθελα να σε τρομάξω. Κάτσε, μη στέκεσαι όρθιος. Πρέπει μου λέοντα. Πρέπει μου λέοντα. Πρέπει να πάψεις να είσαι θύμα καμιά φορά. Πώς να πάψω να είμαι θύμα, κυρία Ανακρίτρια, αφού εσείς με κάνετε θύμα? Σκάσε! Κάτσε. Άμα είναι να ξανασηκωθώ, δεν πειράζει. Κάτσε, είπα! Δεν φωνάζεις. Πρέπει μου λέοντα, τα χάφτω εγώ αυτά. Χάψτε τα, κύριε μου. Χάψτε τα. Διότι είναι η αλήθεια. Όλα τα χάφτετε εσείς, εκτός της αληθείας. Σκάσε πια! Ανυπόφορος έγινες. Δεν θες να μιλήσεις με το καλό. Λυπάμαι. Αλλά πρέπει να σε αναλάβουν οι δόκιμοι. Πάμε κύριε Τιμολέοντα, ήρθε η ώρα της αλήθειας. Τα ξέρουμε όλα. Σχεδόν όλα. Μα κύριε Ανακριτά, εγώ... Σιωπή, μιλάω κάτω. Πω. Να κάνω τη διαθήκη μου. Έχουμε στοιχεία. Πολλά. Σοβαρά. Αδιάσυστα.
Έχετε και ψηλατηρά. Μην είναι στην υπηρεσία. Τώρα θα μιλήσουμε για το τρυπητή. Το ποιο? Το τρυπητή. Βρέθηκε κάτω από την καρέκλα σου. Μπορεί να έπεσε. Α, δηλαδή παραδέχεσαι ότι είχες επαφή μαζί του. Όχι, ναι, όχι, δεν ξέρω. Σας παρακαλώ. Αντίθεση κατά της αρχής. Νόμος 2026 κάθετος 26 παράγραφος. Παράγραφος ό,τι να είναι. Και τώρα περνάμε στις εξαιρετικά σοβαρές παραβάσεις. Στις ποινές σταδίου 3. Υπάρχει και στα 2-3. Υπάρχει μια μεγάλη υπηρεσία. Ναι, το σιροπτικό βρέθηκε με 3 καβαλά τσιρέκια. Αυτά ακούγονται όταν ξεραπτώνεις. Ακριβώς! Κάποιος δηλαδή, κάτι ξηράπτωνε. Και ποιος μας το δωμάτιο εκείνη την ώρα. Εγώ. Να το, η αρχή έγινε. Ομολογία συλλεκτικού. Άστα, θα τα πεις αυτά στο δικαστή. Αν φτάσει μέχρι εκεί. Θεέ μου, έχω πέσει σε σαντιστή με τη γραφική. Λοιπόν, κύριε Τιμολέοντα, μου είπαν ότι κοντά στο κρατητήριο βρέθηκαν καλυμμένα πάστη ξεφαντρόπας και τα αυτά εδώ. Βρέθηκαν καλυμμένα στην τηλεπάξη και διάλεγαν μην ξεχάσω απάντησα από φυλακισμό πλήρη αστερίκια. Ξέρεις σημαίνει αυτό. Μήπως ότι πρέπει κανείς να πληρώνει το ενίκαιο του. Σημαίνει προμελέτη. Σημαίνει πλάνο. Σημαίνει ότι είσαι σίγουρος πως κάποιος συνεργός σου θα σε βγάλει από τη φυλακή. Κατηγορία χιλιοστή. Διαρθρωτικό υγρό για απόκριση πραγματικότητας. Αυτό τι διάρθρανε στη Μολέων, το παρελθόν σου, τα λάθη σου, τα ίχνη σου. Αυτό το προηγούμενο λογιστή. Μάλλον θα μου έπαιξε το καταλάβει. Άρα και ο προηγούμενος λογιστής λεγμένος. Όχι, δεν είναι μικρός άνθρωπος, δεν το μπλέκετε γι' αυτό. Επόμενη κατηγορία. Συνετήρηση σχηματισμός συμμορίας. Δεκάδες συνετήρηση ενωμένη. Αυτό λέγεται σύγκα συμμορίας. Τι έχουμε εδώ, κύριοι υποψήφοι ανακριτές. Εξετάζουμε ύποπτο ή παίζουμε σουντόκου με σειραπτικά και συνδετήρες. Κυρία Διοικήτρια, έχω προχωρήσει ήδη σε 1500 κατηγορίες και πάλι ρεκόρ. Μάλιστα. Και πόσες από αυτές έχουν νόημα? Καμία, αλλά όλες έχουν πολύ δραματικές. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα μία σωστή ανάκριση. Όχι πολλές φωνές. Όχι πολλά πηγενέλα. Πειθαρχία, κύριε δόκιμη. Πειθαρχία και αυτοπεποίθηση. Νομίζω έχεις αφήσει κάτι στη μέση με ένα διορθωτικό υγρό, σωστά? Σωστά, κύριε Ανακρίτρια. Προσέξτε. Εδώ έχω διορθωτικό υγρό. Μα αυτό τι διόρθωση μου λέω. Τι προσπαθείς να εξαφανίσεις. Λογιστής είναι, λάθος διορθώνω. Έχουμε σημολογία λοιπόν. Λάθος, δόκιμε, λάθος. Όταν ο ύποπτος λέει κάτι σωστό, εμείς δεν ενθουσιαζόμαστε. Πάμε στο επόμενο, το κουφό. Λοιπόν, πώς χτίζεις αυτό. Πώς μπορούμε να πάρουμε ένα καλαμάκι φραπέ και να το μετατρέψουμε σε πλήρη ποινικό φάκελο. Εκτός κύριε Ανακρίτρια. Ελάτε, σας δίνω άλλη μια ευκαιρία. Ευχαριστώ για την ευκαιρία. Λοιπόν. Αχα! Καλαμάκι καφέ. Πλαστικό. Με λαμπρία μυρωδιά φραπέ. Χρωματές της απελπισίας. Αυτά τα παιδιά θα πάρουν όντως σήμα. Συμπέρασμα. Κύριε Ανακρίτρια, το καλαμάκι αυτό είναι στραβό και δοκωμένο. Και τι σημαίνει αυτό, ότι πίνω στραβά. Σημαίνει πολλά. Σημαίνει ότι ο ύποπτος είναι νευρικός. Για μένα νευρικός είναι αποδεδειγμένο και ύποπτος. Γιατί μόνο κάποιος που κάνει κάτι ύποπτο πίνει φραπέ με ένα σπουστραβό καλαμάκι. Και αυτό με κατηγορείτε δηλαδή για βίαιο ρούφιγμα. Μπράβο, παιδιά μου, μπράβο, έτσι. Χωρίς λογική, χωρίς κανένα στοιχείο, μόνο με την αυτοπεποίθηση. Μπράβο, είμαι πολύ περήφανη για σας. Από σήμερα θα ανήκετε κι εσείς στο σύστημα. Στο σύστημα, κυρία Διοικήτρια, όπως όλοι μεγάλοι. Ακριβώς, στο σύστημα, όπου μπορούμε να πάρουμε ένα καλαμάκι καφέ και να το μετατρέψουμε σε κατηγορία κακουργήματος. Μα γι' αυτό με κατηγορείτε. Για ένα καλαμάκι. Τιμολέοντα, στο σύστημά μας, εάν δεν βρούμε τους ενόχους, τους φτιάχνουμε. Και με μένα τι θα γίνει. Και εσύ φυσικά δημοκρατία έχουμε, μπορείς να απευθυνθείς σε δικηγόρο. Αλλά να ξέρεις
όσο εδώ οι δόκιμοι μάχονται με σειραπτικά, κουτιά και καλαμάκια. Ξέρω. Θα φωνάζει ο κλέφτης για να φοβηθεί ο νοικοκύρης. Ακριβώς. Ο Τίμος. Τώρα μάλιστα. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω, Τίμο. Τι κάνεις, καλά? Μια χαρά. Εσείς? Καλά. Δεν μου λες, συνήθως από το Μεθύσι. Δεν συνήλθα, με συνέφερα. Ας είναι καλά η αδερφή σας. Ας την αυτή, με αυτή που άλλο λογαριασμό. Με σένα μου λες, μιλάω τώρα. Δεν μου λες, τι θα γίνει έτσι που τα κατάφερες? Εγώ φταίω, κυρία Γενικού. Εγώ είπα μόνο την αλήθεια. Κοίτα, Νανάκη. Συγγνώμη, Λέω τι σε νοιάζει εσένα, μωρέ. Μόνο πόλιο το πήρες να λες την αλήθεια. δεν σας καταλαβαίνω. Εγώ κάνω το καθήκον μου. Βλέπεις όμως τα αποτελέσματα. Βρίσκεσαι μέσα, χωρίς βιβλία, χωρίς στοιχεία και επιπλέον με βαρύτατες κατηγορίες. Θέλω να μου πείτε πραγματικά. Πιστεύετε ότι με προδοτίζει? Δεν το πιστεύω, βρε παιδάκι. Αλλά τι ωφελεί. Γιατί δεν βοηθάς και εσύ να βρούμε κάποια λύση. Τι να κάνω δηλαδή? Μα σε τα λιγόγια σου. Πες τα λίγο φλου. Φλου! Κάνε καμιά κομπίνα να βγούμε από το αδιέξοδο. Κομπίνα! Κομπίνα στην Ελλάδα, μα δεν ξέρεις τι σημαίνει κομπίνα. Σε τελείωσε το στοιχείο τόσο. Για συνεχίστε. Να, αποχωρήσεις λίγο εσύ. Να τα μπαλώσω λίγο, εγώ να τα μπουρδουκλώσουμε τέλος πάντων. Πολύ πλούσιο λεξιλόγιο έχετε, κυρία Γενικού. Φλου, Λοιπόν, κομπίνα, μπουρδούκλωμα. τι θα γίνει τώρα? Αδύνατο. Είμαι εναντίον του μπουρδουκλώματος. Μα εσύ είσαι χάιδαρο. Δεν μου λες. Εσύ, οικονομικός, πώς είσαι? Περίπιο. Να, μερικά χρήματα. Όχι, ποτέ. Γιατί? Γιατί έτσι? Βρε άνθρωπε του Θεού, στη θέση που βρίσκεσαι θα σου χρειαστούν. Για δικηγόρο, για κάνα φαΐ της προκοπής. Είπα, Έλα! δεν θέλω. Καλά, δεν επιμένω. Γιατί με πλησιάζετε? Θέλω κάτι να σου πω. Πώς κάνεις έτσι, Χριστιανέ μου? Μυστικό είναι. Μάλιστα, μυστικό. Να τα πετέσω! Δεν μου τζώνετε! Συγγνώμη, ρε βλάκα, τι φωνάζεις? Μα μου λέτε να τα πετέσω! Τέλος, θα μας ακούσουν. Μα τι προτάσεις είναι αυτές που μου κάνετε, κυρία Γενικού, Λησμονείτε το Σοκράτη. Ποιο σου έκανε αυτό το μάλαμα? Όχι τον κόκαλο. Τυχαίο. Όχι, το μυαλό σου και μια λίρα. Πήρα. Πού την ασχοληθείτε, πώς έχει πάει. Τίμο! Τέλος πάντων. Εγώ πάντως θέλω να σας μιλήσω και για τις αδερφές σας και για τους άλλους. Τους άλλους? Ναι. Ποιους άλλους? Δεν ενέχεται μόνο η αδερφή σας. Πρόκειται περί σπήρας ολόκληρης. Σπήρα. Ναι, αυτό είχα ανακαλύψει στα βιβλία που μου κλέψανε. Είναι 7 υπάλληλοι της οικονομικής υπηρεσίας. Τι δηλαδή? Πρώτα απ' όλα ο Καλαμπάκας. Ο πρόεδρος. Μετά ο Καλιάνος. Ο Ζουμπάς. Αυτός ο κοντοπίθαρος. Μετά είναι η Μητροσίλη. Α, τι σιγάνο παπαδιά. Ναι. Η Αρχιεροπούλου Η Τσιά. και η Αθανασοπούλου. Η Δασκάλα. Αλλά ο χειρότερος από όλους είναι... Μήπως είναι ο Μουσαϊνάς? ο Κούβερης. Ο πατέρας μου. Αυτά είχα να σας πω. Όμως, τον έλεγχο τον είχε η αδερφή σας και τους κάλυπτε όλους. Χαίρετε, κυρία Γενικού. Πού πας? Στο κελί μου. Μπορεί να πιω το κόνιο, αλλά δεν θα σταματήσω να λέω την αλήθεια. Χαίρετε. Εσύ θα πεις τίποτα ή τσάμπα σε πληρώνω. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι του δικαστηρίου, ζητώ για 1 λεπτό την προσοχή σας. Δεν θα σας κουράσω, άλλωστε έχω ήδη κουραστεί από το να εξηγώ τα αυτονόητα. Σήμερα δεν υπερασπίζομαι μία γυναίκα, υπερασπίζομαι μια ολόκληρη οικογένεια. Μια οικογένεια που δοκιμάστηκε, πιέστηκε, στραγγαλίστηκε από τις συνθήκες τις οποίες ζούμε. Μιλάμε για τη Λία, ευαίσθητη, καρδιακή, που προσπάθησε να προστατεύσει τις αδερφές της, ανήπαντρα και ανυπεράσπιστα στα πλάσματα. Τις αδερφές της, ναι, τις αδερφές της, που εσείς, ελαφρά την καρδία, τολμάτε και αποκαλείτε σπήρα. Λοιπόν, θα σας πω τι σπήρα είναι.
Σπύρα επιβία. Διότι, κύριοι, και το λέω με πόνο ψυχής, στην Ελλάδα, με τόσα βάρη, με τόσους φόρους, με τόση ακρίβεια, οι καημένες αναγκάστηκαν να κλέβουν τον οργανισμό τους. Όχι από κακία, όχι από δόλο, όχι από εγκληματική πρόθεση. Αλλά γιατί? Πρώτον, το μπότοξ δεν πέφτει από τον ουρανό. Και όταν έχεις το ένα πόδι στην κατάθλιψη, το άλλο στην εμεινόπαυση, και κάνεις και ένα τρίτο μεταπτυχιακό για να διοριστείς στον νηπιαγωγείο της Δαναμανάρας, το μπότοξ δεν είναι πολυτέλεια. Είναι ιατρική ανάγκη. Δεύτερο, οι τσάντες Gucci. Ναι, τις περίφημες. Δεν αγοράζονται με καλό μήνα και καλή καρδιά και στις δύσκολες στιγμές η γυναίκα θέλει ένα στήριγμα. Η μία πάει στον ψυχολόγο. Η άλλη πάει γιόγκα. Και αυτές πήγαν στην Gucci. Και εγώ τις δικαιολογώ. Κύριε Πρόεδρε, δεν βλέπετε ότι πρόκειται για γυναίκες που καταραίουν ο κάρφος, που παλεύουν με το γύρο στα οικονομικά και τις τιμές του σούπερ μάρκετ. Και τώρα του ρίχνετε και το σόλον από πάνω, που χτυπάει το έδρανο, λες και θέλει να ανεβάσει την πίεση της καημένης της Λίας στο φεγγάρι. Όχι! Η κοινωνία της πίεσε, οι τιμές της πίεσαν, τα νέα πρότυπα ομορφιάς της πίεσαν. Αντί να δικάζουμε αυτές, θα έπρεπε να δικάζουμε την κοινωνία και το TikTok που δεν έχει καλά φίλτρα. Γι' αυτό σας παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε, αθώστε τη Λία, αθώστε και τις αδερφές της. Και τους καλύπτω όλους εγώ. Όχι. Ως εδώ και μη παρέκει. Τώρα θα τα πω κι εγώ τα χαμπαράκια μου κι ας γίνει ό,τι γίνει. Το τηλέφωνο μου. Το τηλέφωνο μου. Σόλον. Σόλον. Σε ακούω, Λία. Κάθεσαι, Σόλον. Λία, λέει, και έχω δουλειά. Κάτσε, Σόλον. Λία. Όπως θέλεις. Λοιπόν, άκου. Ο τιμολέων είναι αθώος. Όλα όσα λέει είναι αλήθεια. Η αδελφή μου η Τζίνα έχει κατακλέψει τον οργανισμό. Ακούς, η Τζίνα κλέβει τον οργανισμό και εγώ την καλύπτω. Σιγά μην άκουγες, Σόλον. Θα τα πούμε στο σπίτι. Σόλον. Έτσι κι εμείς μαζί δεν κάνουμε χωριό. Έτσι κλείνουμε να μας αγγίζουν μαλακάκια. Κάνω το τρέλος μου και γίνομαι θηρίο. Όλα μέσα σε στείλω στα φημαράκια. Το δικαστής έμεινα στο ψυχείο. Καλώς του Αστροπελέ. Μόνο εσύ μας έλειπες τώρα. Λία, τι μου είπες στο τηλέφωνο, τα έπωσε όλα στον άντρα σου. Όλα, όλα, όλα. Το πες και για την Τζίνα Όλα. και για τις κατακρίσεις. Ναι, όλα του τα είπε. Είπες δηλαδή και για τον Τζον Παπά. Όλα σου λέω, όλα του τα είπε. Και εσείς ακόμα. Προς το παρόν, γιατί δεν τον έχει συναντήσει ακόμα εκπλησίο. Του τα είπε όλα τηλεφωνικώς. Και γιατί τηλεφωνικός. Πρώτον, για να υπάρχει μια απόσταση ασφαλείας και δεύτερον, για να ξεθυμάνει μέχρι να γυρίσει στο σπίτι. Είσαι εσύ μία. Και πού βρίσκεται τώρα. Καθοδόν και καλπάζει λυσαλέως προς τα εδώ. Αντίο, Λία. Χάρηκα που σε γνώρισα. Αντίο. Η μελοφάνα της χέρι. Ελπίζω να σε ξαναδώ, Λία. Ναι, καρτολογικό ιατριό. Ναι, τη γιατρό παρακαλώ. Έλα, Νίκη, Λία εδώ. Ναι, καλά είναι. Και ο Σόλον καλά είναι, σε ασπάζεται. Άκουσε με, Νίκη. Έχω ανάγκη από μια καρδιακή κρίση διαρκείας. Τι εννοείς πάλι, 3 μήνες έχει να με πιάσει η καρδιά μου. Είναι ανάγκη, Χριστιαν. Σου φέρνει κάτι πολύ σοβαρό. Αν δεν την πιάσει η καρδιά της, κινδυνεύει η σωματική της ακεραιότητα. Ναι. Όχου, δεν ξέρουμε ακόμα. Όρεξη για που
να αργήσεις, να έχεις συνέχεια μέχρι να αργήσεις, ναι. Ακούς, ακούς. Λία, ήρθα! Μα, Παναγία. Άντε και ο Θεός βοηθός. Λία, πουλάρω! Πήγα προς τα πίσω. Έχω πρωτόκολλα, εδώ θα κάνεις που είμαι μάρτυρας. Μέσα στην τουλάπα να πάνε να κρυφτείς, ακούς? Ρουφιρτήρανε τύρα. Όποιος ανακατεύεται μέσα από την πόρτα τρώνει κότες. Την πόρτα όσο θέλεις τρώτα. Γελάει καλύτερα όποιος γελάει τελευταίος. Πίσω έχει διάβολο. Ναι, αλλά αν δεν ταιριάσατε, δεν μας είπε ταιριάσατε. Ναι. αλλά- Ναι, τι μας λες τώρα. Σπίτι δίχως Γιάννη, προκοπή δεν κάνει. Ο Γιάννης ποιος είναι? Δεν ξέρω, είναι αυτά σε τσαβάρα τα βρεφτού να ξέρω. Αγαπάει ο Θεός το κλέφτη, αλλά αγαπάει και τον νοικοκύρη. Ουρανός. Αστραπές έχω μάθει. Το που σε κονίκι, το που σε σφάει, το ξέρεις. Όχι, δεν το ξέρω. Πάλι το μαλλί άλλαξε εσύ, είπα να με μπερδέψα. Να σου πω. Τι είναι αυτά που μου τηλεφωνήσεις, ακούγια. Να μην φωνάζεις. Να μην φωνάζω, θα ουρλιάζω. Ουρλιάζει πιο σιγά σόλο, πιο σιγά. Θέλω σόλο. Να πεθάνεις, δεν με ενδιαφέρει καθόλου, με ρεσίλες. Χάνομαι. Νιώθω σουβλίσματα. Σουβλίσματα. Νιώθεις το σουβλίσμα, πού? Τα νιώθει από εδώ, τα νιώθει και από εκεί. Χτυπάει η καρδιά. Να πάρουμε τον γιατρό, να πάρουμε τον γιατρό. Δεν θα με προλάβει. Σε προλάβει, τα. Πάρε τον γιατρό, εσύ ζω. Μίκη. Ναι. Γιάννη. Τι έπαθε. Η καρδιά της μάλλον. Είναι πολύ άσχημα. Χάνομαι. Νιώθω σουβλίσματα, τσιμπήματα. Νιώθει σουβλίσματα. Πώς το πες άλλο? Τσιμπήματα. Τσιμπήματα. Νιώθει την καρδιά της. Αισθάνομαι όλη την καρδιά μου να σπαρταράσει το λιθρίνι. Νιώθει την καρδιά της να σπαθάρει από το παρπούνι. Σαν το λιθρίνι, μαμιζό. Άλλα να της πω. Όχι, κατάλαβε εκείνη. Κατάλαβες, Νίκη. Κατάλαβε. Πώς αισθάνεσαι, ρε παιδάκι? Τα σουβλίσματα σαν κάπως με λιγόστεψε. Ναι, αλλά μπαίνουν τα τσιμπήματα, λίγο. Τσιμπήματα. Σώπα, θα περάσουν. Τι έχεις Ορονάκη? Τι να έχω, να συμβαίνουν τόσα πράγματα. Δεν ξέρω τι να κάνω, πώς να σου φερθώ, πώς να σου μιλήσω. Χρυσόλο, να φουτάπαμε. Απαλούτσικα, δεν βλέπεις την κατάσταση. Απαλά. Σιγά σου. Απαλά. Δεν μου λες, ώστε έτσι αδερφή σου, δεν έπαιρνε δολάρια Ούτε σέντς. και έκλεβε και από το ταμείο. Διευκολυνόταν. Και μου λέγε ότι τα στέλνει ο Τζον Πάπας. Ναι, παναθεμάτων. Αλλά ο Τζον Πάπας δεν είχε ιδέα. Είσαι καημένος. Και εσύ τη σκέπαζες αυτή την κλέφτρα. Τι να κάνω, αδερφή μου. Άτιμο σόι, θα σας φάξω και σαν να τις καλετήσω. Καλά. Και δεν μου λες, το γράμμα που έστειλε ο θείος από την Αμερική και το όσκησες μπροστά μου. Ήθελε τραχανά και χειροπίτες. Όχι, Σόλο. Ανάπλα το ζητούσε. Να έρθει να πεθάνει στην Ελλάδα. Ήψιστε φτωχός είναι. Ναυάγιο. Και εσύ μου έλεγες ότι ήταν βαθύπλουτος. Σε γέλασα. Ιδού το έγκλημά μου. Ψέμα, άκρης ο σόις. Σουβλίσματα. Και δεν μου λες, γιατί όλα αυτά μου τα βρες τηλεφωνικός. Φοβόμουν. Έλεγα πως θα πεθάνω και δεν θα προλάβω. Όπως Ναι. Μη και φοβάσαι, τώρα δεν το πεθαίνεις, μη φοβάμαι. φοβάσαι. Αν πεθάνω Σόλο, θα έρθεις κι εσύ μαζί μου. Σε καημένη που να θυμάσαι. σκοτάκηση. Εγώ απέθανε εσύ και μη σε νοιάζει. Σουβλίσματα. Μα πώς το κάνεις αυτό, ρε? Να σκεπάζεις τόσους κλέφτες. Μου είχαν πει πως θα κέρδισαν το λαχείο. Ήταν σίγουρο πως θα κέρδισαν το λαχείο. Όχι. Γι' αυτό προτίμησα το σιγουρότερο Χρυσόλο. Ώστε είχε δίκιο ότι μου λέει μου φωνάζει ότι είναι αθώος. Ναι, ο δυστυχώς. Άτιμο σόι, θα σας κρεμάσω. Παναγία, Σουβλίσματα. Δεν έρχεται και αυτή η γιατρός. Χελώνα είναι αυτή, δεν είναι γιατρός. Λοιπόν, Λία! Τέτοιο δράσος δεν το φανταζόμουν. Τέτοια κακοήθεια δεν υποφέρεται. Να είναι καταχραστές. Να κλέβουν τα βιβλία του ανθρώπου και να του κατηγορούν από πάνω για προδοσία. Αυτό είναι φοβερό. Αυτό ξεπετάει όλα τα όρια της φαντασίας. Σάλα! Όχι ότι θέλω να τους δώσω ελαφρυντικά για την αδερφές μου, αλλά... Έλεος Χρυσόλο,
Δεν έκαναν και καμία πρωτοτυπία τα κορίτσια. Ανέκαθεν σε αυτή τη χώρα αυτό συμβαίνει. Φωνάζει ο κλέφτης για να φύγει ο νοικοκύρης. Στρατηγούκο μου! Θέλω να μιλήσω! Θέλεις να πει πάλι, ρε παιδάκι! Θέλω να μιλήσω! Όλα τα σημεία μου δεν θα αφήστε με να μιλήσω! Αφήστε με να μιλήσω! Αφήστε με να μιλήσω! Αφήστε με να μιλήσω! ξέρω αν το καταλάβω. Στα στολίδια και με πρώτα μάτρα φίδια και γίνεσαι πιο όμορφη και λιώνα περισσία. Ήταν πολύ στα στολίδια και με πρώτα μάτρα φίδια. Στολίδι είσαι μόνη σου, να θέμα το πόη σου. Τα μάτια σου που με περνάς στη στράτα σου. Όσο αξίζεις εσύ κι η καρδιά σου η χρήση δεν αξίζουν μαζί ο ουρανός κι ο λίγοι κι ο λίγοι. Όλοι οι άντρες ποθούν στην καρδιά σου να πουν και την μήμα αγαπάς. Με μισούν, με μισούν, με μισούν. Πάγωσες ένα καλή μου, χρωστάω και τη ζωή μου. Μου άλλαξες την ψυχή μου, τόσες συνήθειες κακές. Με εκείνες δυο τριγυρούσα και τα λεφτά μου πετούσα, αλήτης τα καταντούσα.
παρόλα αυτά μέχρι χθες. Όσο αξίζεις εσύ, είναι